Είναι όλα τα κάμπινγκ βρώμικα. Είμαστε πάλαια και κάποιοι είναι με στη σκηνή τους. Κάποιοι πάρταραν το βράδυ και ξέμειναν παραλία. Οπότε είναι η τέλεια ώρα να κάνουμε ένα review πριν δουν ένα κριτζά να κάνει βίντεο δίπλα από τη σκηνή τους. Πρώτη στάση, το εστιατόριο. Εδώ θα γνωρίσετε ότι τυπά που ταξιδεύει 6 μήνες με ένα σακίδιο και έναν θείο που δεν ξέρεις πώς βρέθηκε εδώ. Απλά υπάρχει. Εδώ έχουμε μπρίζες. Πολύ σημαντικό, γιατί μπορεί να είσαι στη φύση, να ακούς πουλάκια και να πουλάς cool κουλτούρα, αλλά μόλις πέσει η μπαταρία, ξεχνάς την πνευματική αναζήτηση. Wow. Και τώρα πάμε στο μέρος όπου αποφασίζεις αν πραγματικά αγαπάς το κάμπινγκ. Τις τουαλέτες. Εδώ, παιδιά, κάνουμε μπανάκι και εδώ κάνουμε κακάκι. Συγκλονιστικό κόνσεπτ, Όσο καθαρή και να είναι μια κοινόχρηση τουαλέτα, το κολαράκι μου δεν την ακουμπάει. Γι' αυτό, πεταλουδίτσες, οι οικονομικές διακοπές πάντα είναι και καλύτερες. Φιλάκια στα βρώμικα παντουσάκια σας και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο φτώχο περιπετειακό κοινό μου.